Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όσοι πολίτες έχουν διατηρήσει την ικανότητά τους να σκέφτονται λογικά, ανεπηρέαστοι από αυτό που ορίζουν και προσπαθούν να επιβάλλουν τα πραγματικά αφεντικά αυτής της χώρας, αλλά και το ρεαλισμό που επιτάσσουν οι περιστάσεις παρακολουθώντας όσα διαδραματίζονται τις τελευταίες μέρες, έχουν με λύπη τους καταλήξει στο συμπέρασμα ότι ως χώρα δεν έχουμε ελπίδες έτσι όπως πορευόμαστε. Αντί όλοι, και ειδικά όσοι έχουν το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης αυτές τις δύσκολες ώρες, και αναφέρομαι στις ηγεσίες των δύο κομμάτων εξουσίας και στο περιβάλλον τους, να αφήσουν τις αστιότητες και να επιλέξουν τον δρόμο της σύνεσης και προπαντός να βρεθεί μια φόρμουλα να συσπυρώσουν στο μέτρο του δυνατού τη χώρα, οδηγούν τον τόπο στον κρεμό μια ώρα αρχίτερα. Και οι μεν, σπέρνοντας τον τρόμο, υποστηρίζοντας έμεσα εμείς ή τα τάγκς, όπως πριν από 40 χρόνια, και από την άλλη οι εκολαπτώμενοι μάγοι των παροχών και των υποσχέσεων που συνεχίζουν την πολιτική του λεφτά υπάρχουν και των δανεικών, αρνούμενοι να αναλάβουν τις ιστορικές τους ευθύνες στο όνομα των επόμενων γενιών, και μας οδηγούν στο περιθώριο, διαρριγνύουν ανεπιστρεπτή την κοινωνική συνοχή και ανοίγουν την κερκόπορτα για τον αφανισμό μας. Από τη μια χρησιμοποιούν το φόβο και από την άλλη εκμεταλλεύονται την οργή και την απογοήτευση του λαού. Εγκλωβισμένοι στα διέξοδα των επιλογών τους, όλοι καταφεύγουν στο λαϊκισμό και τις κοντόφθαλμες εντυπώσεις. Οι άλλοι, επιλέγοντας να μην δυσαρεστήσουν κανέναν, μιας και σκοπός τους είναι να καταλάβουν τα θερινά ανάκτορα, και με τους αριστερούς λεονταρισμούς τους δεν αντιλαμβάνονται ότι οι δανειστές είναι όλο και πιο εξασφαλισμένοι από το ενδεχόμενο της ελληνικής χρεοκοπίας. Και αντί να απαιτήσουν συνεννόηση, συνεχίζουν να προβάλλουν τις επιθυμίες και τις φαντασιώσεις τους ως πραγματικότητα. Τα ψέματα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τελείωσαν για όλους. Και για αυτούς που δεν άδραξαν την ευκαιρία να κάνουν τις αλλαγές που έπρεπε, αλλά και για τους άλλους του αισχρού λαϊκισμού που υποτιμούν την νοημοσύνη μας μέσα στην προσδοκία της κατάκτησης της εξουσίας. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, με τι κουράγιο να μιλήσει στο όνομα των θεσμικών αλλαγών για μια νέα Ελλάδα που θα μπορούσε να αναπτυχθεί μέσα από την κρίση, την ώρα που οι αγορές κατέρεαν και αντί πραγματικά να σταθούν άπαντες στους λόγους και τις αιτίες που την προκάλεσαν, μας επέβαλαν πριν λίγες μέρες ως πρώτη είδηση το αν ένας καταδικασμένος ληστής τραπεζών θα σταματήσει την απεργία πείνας. Αυτές οι προτεραιότητες έχουν να κάνουν με το παρελθόν, που τελικά εξυπηρετούν όλες εκείνες τις δυνάμεις που στηρίζουν τη διαφθορά και την ολιγαρχία στην πατρίδα μας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μέσα σε αυτό το θέατρο του παραλόγου, η εμπειρία μας έχει δείξει ότι είναι σύνηθες όταν κάποιοι αδυνατούν να πλειοδοτήσουν οικονομικά, καταφεύγουν στην πλειοδοσία μεγαλόστομων διακηρύξεων. Η Νέα Δημοκρατία, σε ένα, όπως αποδείχθηκε εκ των υστέρων, σε ένα από τα ανέντιμα ζάπια της, αυτά που σήμερα προσβάλλουν την ίδια την ιστορία της παράταξης, παρουσίασε τις θέσεις της για τους θεσμούς, την κοινωνία, την ασφάλεια και πρότεινε τότε μια μεγάλη συνταγματική αναθεώρηση. Τότε ξεκινήσαμε, γιατί ήμουν και εγώ εκεί, λέγοντας να αλλάξουμε τα πάντα, να θεμελιώσουμε μια νέα μεταπολίτευση. Και είδαμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, που έχουμε καταλήξει. Τότε που οι σημερινοί εταίροι τους κατηγορούσαν για φυγομαχία σε όλα τα μεγάλα θέματα που προϋποθέτουν δύσκολες αποφάσεις. Αρχές Γενάρη είναι βέβαιο ότι όταν διαλυθεί αυτή η ερμαφρόδιτη συγκυβέρνηση θα εκλείψει κάθε πολιτικός πολιτισμός ανάμεσά τους. Αυτός ο διόρθωτος ανεύθυνος δικομματισμός έχει κλείσει τον κύκλο του, με όποια προσωπία και αν μεταξελιχθεί αύριο. Η έννοια και η σημασία της πρωτοβουλίας, αλλά και η αναγκαιότητα της συνταγματικής αναθεώρησης τίθενται σε αμφισβήτηση όταν δεν έχουν δημιουργηθεί απαραίτητες προϋποθέσεις σχετικά με την αξία της σύμπνοιας σε ό,τι αφορά τη λήψη των σημαντικών αποφάσεων. Επιχειρείτε, κύριοι συνάδελφοι, στην αδυναμία σας να θυσιάσετε ίσως την πιο σημαντική μεταρρύθμιση, αυτή της αναθεώρησης του συντάγματος.
όχι μόνο σας λείπει η ισχυρή βούληση να προχωρήσετε στον δρόμο των μεταρρυθμίσεων, αλλά δεν υπάρχει ούτε η αναγκαία πολιτική ωριμότητα των κομμάτων της συγκυβέρνησης, των ηγεσιών σας και ειδικά του ΠΑΣΟΚ, που αμφισβητείται αν εκφράζει την πλειοψηφία της κοινοβουλευτικής της ομάδας και όχι μόνο. Κατά τη δική μας άποψη των εξαρτήτων Ελλήνων, τα κόμματα εξουσίας δεν είναι σε θέση να αφήσουν στο περιθώριο τις μικροπολιτικές αντιπαραθέσεις και τις όποιες κομματικές τους σκοπιμότητες για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε με σύνεση, προκειμένου η επικείμενη αναθεώρηση του συντάγματος να αποφέρει τα επιθυμητά αποτελέσματα. Δεν είναι δυνατόν αυτοί που έχουν το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης για όλα όσα βιώνουμε σήμερα, αλλά και για την Ελλάδα που κληροδοτούμε στους νεότερους, όλοι αυτοί να ορίσουν την ανασύνταξη της ελληνικής κοινωνίας ή την επανίδρυση του κράτους. Μα οι ίδιοι έχουν τόσα θέματα ανοιχτά. Είναι οι ίδιοι που έχουν προκαλέσει το δημόσιο αίσθημα, είναι οι ίδιοι που έχουν πλήρως απαξιωθεί. Αν, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχετε το πολιτικό σθένος, οφείλετε να παραδεχτείτε ότι εσείς εγκαθιδρύσατε την κομματοκρατία. Έχει κλείσει ο κύκλος έχετε κλείσει τον κύκλο σας ως καταχρεωμένες κομματικές επιχειρήσεις, εγκληματικά ένοχες που αλληλοπροστατεύονταν επιδιώκοντας το ακαταδίωκτο μιας κλειστής ομάδας ηγεσίας και του περιβάλλοντος τους. Δεν αφορά κανέναν πλέον η πολιτική επιβίωση κλινικά νεκρών ηγετών. Οι ενοχές σας για χρόνια καθόριζαν τις πολιτικές εξελίξεις και τώρα θα πρέπει να επιλέξουν αν θα κάνουν την υπέρβασή τους και να ορίσουν την πορεία της χώρας με ένα νέο καταστατικό χάρτη. Κατά τη δική μας εκτίμηση των εξαρτήτων Ελλήνων, η πατρίδα μας χρειάζεται εκλογές για συντακτική συνέλευση. Ένα καινούριο εξυπαρχή σύνταγμα. Ίσως να είναι και η τελευταία μας ιστορική ευκαιρία για ένα τέτοιο σύνταγμα για μια Ελλάδα που μας αξίζει. Σαφέστατα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το παρόν σύνταγμα δεν παρέχει καμία δυνατότητα συντακτικής εθνοσυνέλευσης, αλλά έχει σημασία να αναφερθεί ποιο είναι το κυριότερο πρόβλημα της σημερινής δημοκρατίας. Στην ουσία, η λαϊκή κυριαρχία που επιτάσσει το σύνταγμα αυτό που έχουμε μέχρι σήμερα είναι στην πραγματικότητα κυριαρχία μιας οικονομικής ολιγαρχίας επί του λαού. Μια λαϊκή κυριαρχία ουσιαστικά χωρίς περιεχόμενο. Και δεν είναι δυνατόν εύκολα να ανατραπεί η υπάρχουσα κατάσταση όταν η πληροφόρηση του λαού είναι απολύτως ελεγχόμενη και κατευθυνόμενη από ισχυρά οικονομικά συμφέροντα. Ορισμένοι διαφωνούν, αλλά ο λαός θα πρέπει να βρεθεί στο επίκεντρο των αποφάσεων, έτσι ώστε ο ίδιος να αποφασίσει για τα μέτρα που χρειάζεται να ληφθούν, αλλά και για την κατεύθυνση της ανάπτυξης που θα επιλέξει. Να επιλέξει τι ανταποκρίνεται καλύτερα στα συμφέροντα, αλλά και στα οράματά του. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο μόνος τρόπος για να βγούμε από αυτή την κρίση είναι η συνεννόηση όλων των πολιτικών δυνάμεων που μπορεί να οδηγήσει σε μια κοινωνική συνένεση. Και όχι μόνο η συνεννόηση για ψήφο εκλογής Προέδρου. Η αδυναμία μας να προτάξουμε τη συνεννόηση προκαθορίζει και τα αποτελέσματα όλων των ενεργειών μας. Προσωπικά θέλω να τεθούν στο πολιτικό περιθώριο όλοι εκείνοι που ήθελαν το έθνος να πορεύεται χωρίς αξίες, πρότυπα και στόχους. Μια χώρα που η κοινωνία που ζούσε πάνω από τις δυνάμεις της με δάνεια από το παρελθόν και δανεικά από το μέλλον. Να ξεχαστούν ως να μην υπήρξαν αυτοί που επιβράβευαν τη λογική της ίσονος προσπάθειας, την αναβλητικότητα, τον οχαδερφισμό. Και για να πραγματοποιηθεί, η μόνη μας επιλογή είναι η ανατροπή αυτής της αθρής πραγματικότητας μέσα από την προβολή και επικράτηση μιας συνολικής πρότασης αναγέννησης της πολιτικής ζωής. Και αν η συνεννόηση και η σύνθεση και η συνένεση είναι έννοιες ξένες προς το πολιτικό μας πολιτισμό, είναι θεωρητικά εύκολο να επιτευχθεί. Ξεκινώντας με την παιδεία, την προαγωγή της ανθρωπιστικής παιδείας, της καλλιέργειας του πνεύματος, με στόχο τη διαμόρφωση ολοκληρωμένων προσωπικότητων Ελλήνων, με ανάπτυξη της ανεξάρτητης και κριτικής σκέψης τους. Οι αλλαγές στην παιδεία είναι η λιδία λίθος οποιασδήποτε πολιτικής που θα γκρεμίσει αυτό το σαθρό οικοδόμημα. Από την άλλη, η αντιμετώπιση του δημογραφικού προβλήματος, που έχει πάρει ανεξέλεγκτες εθνικές διαστάσεις και απειλεί την εθνική μας ανεξαρτησία και υπόσταση, την εδαφική μας ακεραιότητα,
Δεν έχουμε άλλη επιλογή, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μπροστά σε αυτή τη συντελούμενη γενοκτονία της χώρας εξαιτίας της υπογεννητικότητας και της παράνομης εισόδου πολιτών ανεξέλεγκτα άλλων χωρών. Θυμίζω το Δουβλίνο 2 που καθιστά τη χώρα μας χωάνη ξένων και παράνομων και λαθρέων πολιτών. Να προασπίσουμε λοιπόν και να θωρακίσουμε την οικογένεια. Σε αυτή τη μάχη για την αποκατάσταση της αξιοπιστίας πρέπει να γίνουμε οι θεματοφύλακες, προκειμένου το κράτος να λειτουργεί σύμφωνα με όσα οι νόμοι επιτάσσουν. Να βρούμε έναν τρόπο να εκφράσουμε την απέτηση των πολιτών, δείχνοντας μηδενική ανοχή στη διαφθορά, υπηρετώντας το δημόσιο και εθνικό και το κοινό συμφέρον. Άπαντες βουλευτές, υφυπουργοί, υπουργοί, πρωθυπουργοί, ακόμα και αρχηγός κοινοβουλευτικού κόμματος που κατά την άσκηση των καθηκόντων του προέβη με δόλο ψευδός σε σαφείς γραπτές ρηματικές ανακοινώσεις εν γνώση της αναληθείας τους, οι οποίες αφορούν σε σοβαρό εθνικό ζήτημα της κεντρικής πολιτικής σκηνής και επέτυχε δι' αυτό να παραπλανεί σημαντική μερίδα ψηφοφόρων, να τιμωρείται με στέρηση πολιτικών δικαιωμάτων και με ποινή κάθριξης 5 έως 10 ετών. Να μια πρόταση για να μας κάνει όλους πιο προσεκτικούς. Το πώς και με ποια διαδικασία, ιδού ο δρόμος λαμπρός για όλους μας. Όλοι οι συνολικά καταβαλλόμενοι φόροι επίσης και τέλη οποιασδήποτε μορφής και είδους, έκτακτη ή τακτική, απαγορεύεται να οδηγούν σε παραβίαση του ορίου αξιοπρεπούς διαβίωσης του ανθρώπου, των Ελλήνων πολιτών. Όλοι όσοι έχουν τελέσει αξιόπινη πράξη κατά την άσκηση των καθηκόντων τους να λογοδοτούν όπως όλοι οι πολίτες στα κοινά δικαστήρια χωρίς καμιά ανάμειξη της Βουλής. Διασφάλιση της λειτουργικής ανεξαρτησίας των δικαστικών λειτουργών και καθιέρωση των προαγωγών στις θέσεις ηγεσίας της δικαιοσύνης να γίνονται με τις ολομέλειες των ανωτάτων δικαστηρίων με μυστική ψηφοφορία μεταξύ των μελών τους. Θέσπιση διατάξεων για την ενίσχυση της διαφάνειας, της αντικειμενικότητας των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Θέσπιση ρητής πρόβλεψης για την προστασία της εθνικής ταυτότητας και της ελληνικής γλώσσας μας. Πλήρης διαφάνεια στα οικονομικά των κομμάτων. Εμείς, οι ανεξάρτητοι Έλληνες, ζητάμε ένα νέο σύνταγμα που θα αποτελέσει καταλύτη για ένα ελπιδοφόρο κοινωνικό μετασχηματισμό. Και γνωρίζουμε καλά ότι για να γεννηθεί το καινούριο θα πρέπει να γκρεμιστεί το παλιό. Με τις σκέψεις αυτές, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, που δίνουν το στίγμα μας σε αυτή τη διαδικασία και αυτή τη συζήτηση, οι ανεξάρτητοι Έλληνες πιστεύουμε ότι αυτή η συζήτηση θα πρέπει να ολοκληρωθεί, να συμβεί και να ολοκληρωθεί μετά την ψήφιση, την ψήφο για την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας, η οποία, διότι πέραν των όσων είπα, η συγκυβέρνηση δεν μπορεί να μας πείσει για την καθαρότητα, την αγνότητα και την ειλικρίνεια των λόγων που επέβαλαν σε αυτό το χρονικό σημείο, να φέρει για συζήτηση στο προσκήνιο τη συζήτηση για την αναθεώρηση του συντάγματος, αφού κυρίες και κύριοι συνάδελφοι της συγκυβέρνησης επισπεύσατε και τις διαδικασίες εκλογής Προέδρου. Έτσι, προτείνουμε η συζήτηση για αυτή την αναθεώρηση να γίνει μετά την ψήφο για την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε συνάδελφε.